και λέει με τις φωνές και με τα κλάματα κάναμε τη συμφωνία. Αυτό σε γλιτώνει από την λύθη και βρίσκεσαι στην αλήθεια. Αυτό το ξέρουμε όλοι. Ζώντας μέσα στην Εκκλησία, μέσα στα μυστήρια της Εκκλησίας, ζώντας την ζωή της Εκκλησίας, τις γιορτές, τις ακολουθίες, τις προσευχές, τον τρόπο ζωής της Εκκλησίας, όλα αυτά που μας φέρνουν στην μνήμη την αλήθεια. Ξέρουμε από τον Μακρυγιάννη, σε μια γιορτή του Αγίου Γιαννιού, που γινόταν πανηγύρι, πώς θέλησε να ρίξει με το κουμπούρι του θείου του και αυτό κλώτσισε και επειδή εκείνος ήταν μικρός, του φύγε από τα χέρια, έπεσε κάτω και έσπασε και έφαγε το ξύλο της χρονιάς του. Και πάω, λέει, μετά μπροστά στον τίμιο πρόδρομο και του λέω, τι είναι αυτό που μου έγινε σήμερα στη γιορτή σου? Γομάρι είμαι να με δέρνουνε. Και του είπα ότι όταν μεγαλώσω και αποκτήσω κι εγώ ένα κουμπούρι, θα του κάνω αφιέρωμα ένα καντήλι. Και λέει με τις φωνές και με τα κλάματα κάναμε τη συμφωνία. Αυτό σε γλιτώνει από την λύθη και βρίσκεσαι στην αλήθεια. Ποιο? Η γιορτή. Η γιορτή έφερε στο μυαλό όλων των ανθρώπων τον τίμιο πρόδρομο. Η γιορτή, η μνήμη του Αγίου, φέρνει στο μυαλό των ανθρώπων τον ίδιο τον Άγιο. Γι' αυτό πρέπει να τιμούμε τους Αγίους και να γιορτάζουμε τις γιορτές τους. Γι' αυτό εμείς οι χριστιανοί, οι Ορθόδοξοι, δεν γιορτάζουμε γενέθλια, γιατί γέννηση έχουν όλα τα ζώα και τα κατσίκια και τα πρόβατα και τα σκυλιά και τα γατιά, αλλά γιορτάζουμε τη μέρα που γεννηθήκαμε σαν χριστιανοί, όταν βαφτιστήκαμε και πήραμε το όνομα ενός Αγίου. Να με ποιο τρόπο ζει στην αλήθεια και αποφεύγει στην λύθη. Κάθε μέρα γιορτάζει και κάποιος Άγιος. Γι' αυτό πρέπει να διαβάζουμε τα συναξάρια. Να βλέπουμε πώς έζησε αυτός ο Άγιος, πώς αντέδρασε, πώς μίλησε σε δύσκολες περιπτώσεις. Αυτά διώχνουν την λύθη και μας κρατάνε στην αλήθεια, στην πραγματικότητα της Εκκλησίας των Αγίων. Είναι πολύ εύκολο να τα γνωρίσει κανείς αυτά εάν τα ζει μέσα στην Εκκλησία και μέσα στη ζωή των Αγίων. Για πολλούς που οι γονείς τους δεν είναι ευσεβείς και δεν ζήσαν αυτή τη ζωή, αυτοί θα πρέπει να ψάξουν οι ίδιοι και θα δούνε τέτοια έργα σαν αυτά που πρότεινα και θα διαβάσουν βιβλία παρόμοια ανθρώπων που και εκείνοι είχαν απορίες και αγωνίες, σαν έναν σπουδαίο Μητροπολίτη, τον Άντονι Μπλουμ. Έχει γράψει ένα καταπληκτικό βιβλίο, Meditations on a Theme. Στα ελληνικά μεταφράστηκε με τίτλο «Πορεία και συνάντηση». Ο άνθρωπος που δεν πιστεύει, που έχει αγωνία, που θέλει να μάθει την αλήθεια, τι πρέπει να κάνει. Όσοι όμως είχαν την ευλογία να έχουν χριστιανούς γονείς και ζήσανε από μικροί μέσα στην ζωή της Εκκλησίας, δεν έχουν τέτοια προβλήματα και τέτοιες απορίες. Οι άλλοι θα ψάξουν και θα βρούνε και θα εφαρμοστεί το αιτείτε και δοθήσετε, κρούετε και ανοιγήσετε. Εκείνος που πρώτος έψαξε να μας βρει δεν θα σιωπήσει όταν δει ότι ψάχνουμε εμείς να τον βρούμε.